φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα και το κοτέτσι του. Και εγώ είμαι η Αλμπίνα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι και εύχομαι να είστε όλοι καλά. Και τι θα σας έχω σήμερα. Σήμερα έχω να το πω μία παραλλαγή κουρού. Το ζυμάρι είναι κουρού, ενώ η γέμιση θα είναι ο κιμάς. Κιμαδοπιτάκια, παύλα κουρού κιμαδοπιτάκια, όπως θέλετε. Και για να μην πολυλογούμε, ελάτε να ξεκινήσουμε, να σας πω τα υλικά τα οποία είναι για το ζυμάρι και μετά θα περάσουμε απέναντι και θα σας πω τι θα χρειαστούμε για τη γέμιση με το κιμά. Επειδή το ζυμάρι που θα ζυμώσουμε πρέπει να μπει λίγο το ψυγείο, όσο θα είναι στο ψυγείο θα ετοιμάσουμε τον κιμά και μετά θα τα πλάθουμε πολύ εύκολα. Και πάμε να ξεκινήσουμε φύγα. Και από όσο βλέπετε τα υλικά μας είναι ελάχιστα. Εδώ έχω 500 γραμμάρια φαρίνα που φουσκώνει, ένα κεσεδάκι γιαούρτι, το ίδιο κεσεδάκι λάδι το οποίο το έχω κάνει ανάμεικτο, μισό ηλιέλαιο και μισό ελαιόλαδο. Εδώ είναι ένα κουτάλι της σούπας βούτυρο, το οποίο το έχω αφήσει έξω και έχει λιώσει λίγο. Δεν θα το λιώσουμε στο μικροκυμάτων, έτσι όπως είναι. Θερμοκρασίας δωματίου και ένα μικρό κουταλάκι αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά για το ζυμάρι μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Μέσα σε μία λεκάνη βάζουμε το γιαούρτι μας, το λάδι, το αλάτι και το βούτυρο. Ανακατεύω όλο αυτό το μείγμα. Και προσθέτω το αλεύρι. Όχι όλο μαζί, λίγο. Και μόλις μπορούμε να το πιάσουμε με τα χέρια, θα ζυμώνουμε με τα χέρια. Ακόμα μας παίρνει να το ανακατεύουμε με κουτάλι. Με έχετε ρωτήσει πολλές φορές τι κάνει αυτό το εργαλείο. Λοιπόν, βλέπετε τις τρυπούλες, όταν το κάνω έτσι, δηλαδή με το κουτάλι θα το κάνουμε περισσότερη ώρα, ενώ με αυτό το εργαλείο βλέπετε πως περνάει από μέσα του και το ζυμώνει μέχρι το σημείο που θα μας βοηθούσε και το κουτάλι. Εδώ τώρα θα βάλουμε χάντι. Βάζω ακόμα αλεύρι και αρχίζω και το ζυμώνω με το χέρι. Πήρε όλο το αλεύρι και τώρα θα το κατεβάσω στο ξύλο. Θα βάλω λίγο αλεύρι εδώ.
Θα βάλω το ζυμάρι επίσης και από πάνω και είναι αυτό το αλεύρι. Τελείωσε, δεν θα βάλω καθόλου άλλο αλεύρι. 500 γραμμάρια ακριβώς. Βάζω και το δεύτερο γάτι και πλάθω. Το ζυμάρι είναι πάρα πολύ μαλακό, βλέπετε πως δουλεύετε. Μόλις θα πάρει όλο το αλεύρι που είναι εδώ, σταματάω. Ήδη δεν κολλάει στα χέρια, αλλά εμείς συνεχίζουμε. Προς το παρόν δεν έχει πάρει παντού. Ωραία. Τελειώνουμε. Βλέπετε πόσο γρήγορα κάναμε το ζυμάρι μας. Θα το δουλέψω λίγο. Αλλά όχι πολύ, επειδή έχει λάδι, θα αρχίζει να βγάζει το λάδι. Δεν χρειαζόμαστε αυτό. Θα το βάλουμε μέσα σε μία μεμβράνη και θα το βάλω στο ψυγείο μέχρι να φτιάξουμε, να ετοιμάσουμε τον κιμά μας. Φεύγει στο ψυγείο. Και ελάτε να σας πω τα υλικά για τη γέμισή μας. Θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια ανάμεικτο κιμά. Αν δεν θέλετε ανάμεικτο θα βάλετε μοσχαρίσιο, όποιος κιμά σας αρέσει. 100 γραμμάρια γιαούρτι, 3 κουταλές της σούπας λάδι, 1 κουταλάκι του γλυκού πελτέ ντομάτας, 1 πιπεριά όποια σας αρέσει, εννοώ το χρώμα, 1 κρεμμύδι ξερό, 1 σκελίδα σκόρδο και 1 μικρό κλωναράκι δυόσμο. Και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τον κιμά μας. Βάζουμε 1 κατσαρόλα ρηχή ή τηγάνι βαθύ να ζεσταθεί. Ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι. Έτοιμο το κρεμμύδι μας, ψιλοκομμένο, και να κόψουμε να είναι έτοιμο και το σκόρδωμα. Έτοιμο και το σκόρδο μας. Έχει ζεσταθεί η κατσαρόλα μας, βάζω μέσα το λάδι όλο, είναι 3 κουταλές της σούπας. Και βάζω το κρεμμύδι. Τσιγαρίζουμε λίγο, σοτάρουμε δηλαδή, για να γίνει λίγο διάφανο και μετά θα προσθέσουμε όλα τα υπόλοιπα. Όσο σοτάρετε το κρεμμύδι μας, θα προετοιμάσουμε την πιπεριά και μόλις ακούμε την πιπεριά,
Ακούμε και τη Λίζα, ορίστε μας. Λοιπόν, ελάτε να τη δείτε. Εδώ, εδώ. Έλα. Έλα, εδώ. Οπα! Κοίτα. Εντάξει, έφυγε, κουνάει την ουρά της από την χαρά και εμείς ψιλοκόβουμε την πιπεριά. Αν δεν θέλετε να έχετε κομματάκια μεγάλα, μπορείτε να το περάσετε στο μπλέντερ, στο μούλτι δηλαδή, και το κρεμμύδι το ίδιο, εμένα μ' αρέσει. Ωραιότατα. Προσθέτουμε την πιπεριά και το σκόρδο μαζί. Και το σκόρδο μαζί και το ανακατεύουμε. 2-3 λεπτά σε δυνατή φωτιά. Ετοιμάζουμε και το δυόσμο μας. Δεν χρειάζεται πολύ, 5-6 φυλαράκια είναι αρκετά για να δώσουν το άρωμα. Αφού έχουν σοταριστεί τα ζαρζαβατικά μας, σε αυτό το σημείο προσθέτουμε το κιμά. Και σοτάρουμε σε δυνατή φωτιά μέχρι να θωρακίσουμε, δηλαδή από τη μία μεριά και από την άλλη να θωρακίσουμε τους χυμούς του κιμά, αλλά σπάμε για να μην έχουμε σβόλους. Ανακατεύουμε βάζουμε το δυόσμο πελτέ και μόλις δώσουν το άρωμά τους, το δυόσμο, αν θα το, δηλαδή 1 λεπτό χρειάζεται, το ανακατεύουμε, σπάμε αν υπάρχουν εισβόλοι. Ωραία, μας δώσανε το άρωμα. Και σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε μπόλικο μαύρο πιπέρι. Και αλάτι. Ανακατεύω, χαμηλώνω τη φωτιά και σκεπάζω
αφήνω για 10 λεπτά σε χαμηλή φωτιά. Έχουν περάσει 10 λεπτά. Ο κιμάς μας είναι έτοιμος. Θα το μεταφέρουμε σε άλλο σκεύος για να κρυώσει λίγο. Ο κιμάς μας έχει μείνει μόνο με το λάδι του, βλέπετε, δεν έχουμε βάλει νερό, τίποτα. Και μόλις κρυώσει λίγο θα του προσθέσουμε το γιαουρτάκι. Λοιπόν, βάζουμε τώρα το γιαούρτι μέσα στον κιμά μας. Ανακατεύω. Και είναι έτοιμο. Αυτή είναι η γέμισή μας. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει τη γέμιση. Αφήσαμε για 40 λεπτά το ζυμάρι μας μέσα στο ψυγείο και τώρα ήρθε η ώρα να τα πλάθουμε τα κυμαδοπιτάκια μας και να τα βάλουμε να ψήσουμε. Λοιπόν, έχω πάρει ένα ταψί, μία λαμαρίνα, έχω βάλει αντικολλητικό χαρτί πάνω και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, παίρνουμε ένα μικρό κομμάτι από το συνολικό ποσό. Μπορούμε να παίρνουμε και έτσι, να ανοίγουμε δηλαδή ένα να βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού γέμιση και το μεσοφέγγαρο, το γνωστό, ξέρουμε πώς φτιάχνουμε κουρού, έτσι. Το κάνουμε σχέδιο και άμα θέλουμε το κάνουμε λιγάκι πιο ομοιόμορφο με ένα ειδικό μαχαιράκι και είναι έτοιμο. Θα το ανοίξω ένα μεγαλύτερο ζυμαράκι, όχι πολύ λεπτό, ξέρουμε, έτσι. Βλέπετε που δεν κολλάει ούτε στα χέρια μου, ούτε στο ξύλο. Και κόβω στρογγυλούς κύκλους. Στρογγυλούς κύκλους και κόβω στρογγυλά. Κύκλοι είναι στρογγυλοί. Λοιπόν, βάζω ωραιότατα, κλείνω. Ωραία. Πυρονάκι.
Θα σας δείξω αυτά, τα υπόλοιπα θα κάνω εκτός κάμερας και θα τα ανοίξω όταν θα γεμίσω τη λαμαρίνα. Και συνεχίζω εκτός κάμερας και θα σας δείξω μόλις θα τα φτιάξω. Βάζουμε να προθερμαίνεται ο φούρνος στους 180 βαθμούς. Λοιπόν, και δείχνω πάλι άλλη μια φορά για αυτούς που άνοιξαν τις οθόνες τους μόλις, για τους αργοπορημένους. Λοιπόν, ανοίγω. Όχι πολύ λεπτό, περίπου τώρα θα σας δείξω. Λοιπόν, περίπου τόσο κόβω. Αυτό είναι κρεμμύδι, μην μου πείτε. Γιατί ο εχθρός δεν κοιμάται. Παρακολουθεί. Λοιπόν, αφού κόψαμε, βάζω μικρά από ένα κουταλάκι. Λοιπόν, κλείνω. Φιξάρω. Εδώ έχω 2 κρόκους. Βάζω λίγο νεράκι. Ανακατεύω και τα αλήφω. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς. Θα το ψήσουμε στις αντιστάσεις, ενδεικτικός χρόνος 25 λεπτά. Αλλά πάντα κοιτάμε το φούρνο μας, το ξέρουμε καλύτερα. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω το φούρνο το δικό σου, εγώ λέω τον χρόνο που θα χρησιμοποιήσω εγώ, αλλά και αυτό δεν είναι σίγουρο. Πάντα εξαρτάται από τη τάση του ρεύματος. Και τώρα το καλοκαίρι που όλοι έχουν αναμένα τα air condition, είναι φυσιολογικό να είναι πάρα πολύ χαμηλά η ένταση. Οπότε ίσως θα χρειαστούμε λίγο χρόνο παραπάνω, όπως και αν βρίσκεστε στα εξοχικά σας σπίτια έξω από την Αθήνα, είναι πολύ λογικό να μην έχετε την ίδια ένταση. Λοιπόν, το έχουμε αλείψει με αυγουλάκι, λίγο σουσαμάκι και πάμε να το ψήσουμε. Στη μεσαία σκάρα, να ψήνονται και από κάτω και από πάνω, χωρίς αέρα,
και βάζω 25 λεπτά. Και βλέπουμε. Καλή επιτυχία. Πέρασαν 25 λεπτά και τα βγάζουμε. Και βάζουμε άλλη μία λαμαρί. Άλλα 25 λεπτά. Βλέπετε πόσο ωραία βγήνανε, ψήθηκαν και από κάτω και θα τα αφήσουμε τώρα να κρυώσουν. Έχουμε φτιάξει μία λαμαρίνα, η δεύτερη είναι μέσα στο φούρνο και ελάτε να την βάλουμε τώρα στη σχάρα, να τα βάλουμε για να κρυώσουν λιγάκι σωστά και από κάτω. Το βάζω λοιπόν στη σχάρα για να κρυώσουν από κάτω, γιατί πολλές φορές όταν αφήνουμε στην λαμαρίνα να κρυώσουν στη λαμαρίνα, μαλακώνουν από κάτω. Και εμείς δεν το θέλουμε, θέλουμε να είναι τραγανά. Και περιμένουμε τη δεύτερη λαμαρίνα. Πέρασε ο χρόνος και έτοιμη είναι η δεύτερη λαμαρίνα. Περιμένουμε λίγο να κρυώσουν για να το βάλουμε σε πιατέλα. Και ελάτε να το βάλουμε σε μία πιατέλα. Λοιπόν, η διάμετρος αυτής της πετσέτας είναι μεγαλύτερο από αυτό που έχω. Το κόλπο το ξέρετε πώς μπορούμε να κάνουμε μικρότερη διάμετρο. Δηλαδή, την διπλώνουμε στη μέση και τη διπλώνουμε ξανά στη μέση. Και έχουμε μία πετσέτα στο μέγεθος αυτό που θέλουμε. Λοιπόν, για να κρατηθεί, θα βάλουμε τώρα. Θα σας δείξω πώς είναι μέσα. Σπάω. Βλέπετε πώς είναι το ζυμάρι. Μπισκοτένιο. Και τελειώσαμε και σήμερα. Φτιάξαμε αυτή την υπέροχη συνταγή κουρού με κιμά, με ένα μπισκοτένιο ζυμάρι, το οποίο είναι πάρα πολύ λαχταριστό, το βλέπετε, καταπληκτικό, το άρωμα σπάει τη μύτη, καταλαβαίνετε, και εσείς αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας άρεσε και η συνταγή και γενικά η ατμόσφαιρα και πιστεύετε ότι μπορείτε να παρακολουθείτε το κανάλι αυτό, παρακαλώ, χαρίστε μου ένα like, κάντε μια εγγραφή, μην ξεχάσετε να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις για τα βίντεο που βγαίνουν 3 φορές την εβδομάδα, κάθε Τρίτη στις 2 η ώρα το μεσημέρι, Πέμπτη και Κυριακή στις 8 η ώρα το βράδυ. Γράψτε μου και το σχόλιο αν θα το φτιάξετε και αν σας άρεσε η συνταγή και τι άλλο θα θέλατε να φτιάξουμε. Είναι πλούσια γκάμα από διάφορα εδέσματα και τα φαγητά και πολύ ευχαρίστως να τα φτιάξουμε μαζί. Ήσασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα και το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα και σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα. Σας φιλώ. Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina. Ο Πελοπίδας από εκεί, το κοτέτσι από εδώ. Και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου από αυτή τη μεριά για να κάνουμε ένα haul που έχουμε να το κάνουμε πάρα πολύ καιρό. Εντάξει.
όχι ότι δεν ψωνίζω, δεν ψωνίζω πολύ, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ανάγκη πολλά πράγματα, τέλος πάντων. Αυτά όμως που μου έρχεται, ας πούμε, και θέλω να το κάνω, θα το κάνω και το έκανα. Λοιπόν, και να ξεκινήσω, θυμάστε που σας είχα πει πολλές φορές ότι θα ήθελα να πάω στο Zara Home, να δω κτλ. Λοιπόν, πήγα στο Σπηλιόπουλο, που είχα να πάω 1 χρόνο από πέρσι το καλοκαίρι, και καλά έκανα που πήγα. Και τι πήρα στο Σπηλιόπουλο? Καταρχήν πήρα αυτή τη ρόμπα, καπιτονέ της λένε, δείτε πως είναι, την έχω πλύνει, την έχω πλύνει αλλά δεν την έχω φορέσει. Αχ, μου σχολάει. Λοιπόν, είναι μακριά, είναι βαμβάκι, είναι βαμβακερό και πολυεστέρ, 50-50. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει ένα πολύ ωραίο γύρω-γύρω αυτό το, δεν ξέρω αν φαίνεται, τέλος πάντων, με σατέν είναι φτιαγμένο. Δεν είναι μπουρνούζι, είναι το πρωί να σηκωθείς, να βάλεις. Έχω και λευκά τέτοια, παντόφλες, ανάλογες. Λοιπόν, πήρα αυτό, είπαμε είναι μακριά. Αν οι κυρίες που με παρακολουθείτε καιρό, πέρσι είχα πάρει ίδια ακριβώς σε μπλε χρώμα, σε μπλε σκούρο. Και είπα να πάρω και μία λευκή. Λοιπόν, κιμονό, μακριμάνικο. Πήρα ένα μαντίλι Dior. Αυτό εδώ. Λοιπόν, το οποίο εγώ το βάζω ή στο λαιμό, έτσι, με ανάλογο ντύσιμο. Το καλοκαίρι που φοράω αυτά τα μπες και τέτοια, ή το κάνω εδώ στο κότσο, το τυλίγω και το κάνω εδώ σχέδιο. Όχι σχέδιο, απλά το τυλίγω τέλος πάντων για να μην φαίνεται το λαστιχάκι που δένει τα μαλλιά. Επίσης, αυτό που πήρα και χάρηκα πολύ, έψαχνα παντόφλες ψάθινες. Πέρσι το έχω πάρει σε ροζ απαλό και είχε το ίδιο σε αυτό το μπες, το φυσικό της ψάθας ας πούμε, αλλά δεν είχε το νούμερό μου και πήρα αυτά εδώ. Λοιπόν, αυτά εδώ, έτσι, είναι ανατομικά. Μία εφαρμογή εδώ μέσα είναι βελούδο, δεν γλιστράει το πόδι, μπορείς να το φορέσεις και στην παραλία. Λοιπόν, λάστιχο εδώ και ψάθα και εδώ, στην πλατφόρμα. Λοιπόν, κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Εντάξει, εγώ φοράω μεγάλο νούμερο, είναι στενό το πόδι μου, αλλά μακρύ. 41 είναι αυτό. Μία εφαρμογή στο πόδι καταπληκτική. Αυτό το βεραμάν μου αρέσει πάρα πολύ μέσα και περνάει μέσα, βλέπετε, περνάει μέσα στη ψάθα, περνάει και το βεραμάν λίγο χρώμα. Είχε και νομίζω και με ροζ τέτοιο, αλλά εμένα μου άρεσε αυτό. Μην ρωτήσετε τιμή. 9 ευρώ. Αυτά. Λοιπόν, και πάμε να δούμε το Zara Home. Είχα να πάω πάρα πολύ καιρό και αν θυμάστε, πολλές φορές στη ζαχαροπλαστική, εγώ έβγαζα μία θήκη για αυγά, για 6 αυγά, έτσι με χερούλια. Με έχετε ρωτήσει πολλές φορές όπου το έχω πάρει από το Zara Home. Και λέω, και επειδή για κάποιο λόγο μου σπάνε αυτά, και το αστείο είναι ότι μόλις με ρωτήσουν «Α, τι ωραίο είναι αυτό και πού το πήρατε» και τα λοιπά, μπαπ, σπάει. Δεν μιλάω για μάτι και τέτοια, όχι δεν τα πιστεύω, αλλά εντάξει, κοιτάξτε να δείτε. Ο άνθρωπος αυτό που πρέπει να κάνει είναι να μάθει να σκέφτεται σφαιρικά. Δηλαδή, αν θα ήμουν ένας άνθρωπος κολλημένος με παροπίδες, θα έλεγα «Α, με ματιάζουν και να με ρωτήσουν» κτλ. Παρ' όλα αυτά όμως, εγώ δεν το σκέφτομαι έτσι. Αυτό που σκέφτομαι είναι
όταν εγώ κάνω τα βίντεο της μαγειρικής, σας έχω πει ότι μαζεύονται πάρα πολλά τζέρτζελα, πλένω, κάνω, ράνω, δηλαδή γίνεται χαμός. Λοιπόν, και όσο και να όσο και δυναμικός να είσαι, όσο και δυνατός να είσαι, κουράζεσαι, έτσι, και όταν κουράζεται ο άνθρωπος, λοιπόν, οι αντοχές του είναι λίγο διαφορετικές, ας πούμε, και μπορεί να πέσει κάτι από τα χέρια, μπορεί να σπάσει κάτι και τα λοιπά, το οποίο και έγινε. Δηλαδή, απλά έτυχε να είναι timing τέτοιο, με ρωτήσανε και το σπάσα. Τέλος πάντων, δεν το συνδέω σε καμία περίπτωση και καλά κάνετε που ρωτάτε, αυτός είναι και ο σκοπός, να μοιραζόμαστε τα πράγματα. Λοιπόν, και μου έσπασε. Καλέ! Παιδιά, το άρπαξε η τέτοια η Λίζα και άρχισε να μου τα τρώει. Καλέ, δεν είναι παιχνίδι αυτό. Είναι της μαμάς το παιχνίδι. Η μαμά θα το φορέσει. Δεν κάνουν τα σκυλάκια, δεν κάνουν να τρώνε. Της άρεσε, της μύρισε η ψάθα. Λοιπόν, θα έμεινα χωρίς παπούτσια. Μόλις τα πήρα. Όχι, αγάπη μου, όχι, καλό κορίτσι. Πηγαίνει να κάτσεις τώρα μέσα. Άντε. Λοιπόν, θέλεις να δεις τα κορίτσια? Δεν κάνει. Έλα. Ανέβα εδώ. Έλα, ανέβα. Ορίστε το παιδί. Πήγε να μου φάει τα παπούτσια. Κοίτα πώς μυρίζει. Ρε χαζούλα. Λοιπόν, κατέβα. Και μου έσπασε αυτό και έλεγα εδώ, μου έσπασε πότε? Πριν το Πάσχα νομίζω. Ξέρετε ότι έχω χωθεί και μία μαύρη, μία κόκκινη και είχα αυτό το λευκό της άμμου, ας πούμε, του Zara Home. Και έλεγα θα πάω να αγοράσω και κατάφερα τώρα να πάω γιατί δεν είχα χρόνο καθόλου. Και πήγα, αλλά δεν είχε όμως άλλο σε αυτό το στυλ, χωρίς το χερούλι, θα σας δείξω τώρα, χωρίς το χερούλι. Λοιπόν, μαζί δεν έχω τυλίξει ακόμα. Και πήγα και το πήρα, βέβαια δεν είναι για 6 αυγά, είναι για περισσότερα, είναι για 12 αυγά, αλλά δεν πειράζει, δεν με χαλάει καθόλου. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ, το ίδιο στυλ ακριβώς όπως ήταν και το προηγούμενο, έτσι. Το προηγούμενο ήταν το μισό και ήταν φτιαγμένο σαν καλαθάκι, ας πούμε, είχε ένα χερούλι που μπορούσε να το πάρεις. Δεν πειράζει, δεν με χαλάει καθόλου. Για 12 αυγά είναι αυτό της άμμου, δείτε, σαν φθαρμένο λίγο εδώ, μου αρέσει αυτό το στυλ. Λοιπόν, και το είχε 13 ευρώ αυτό και το πήρα. Πήρα αυτό, λοιπόν, με 13 ευρώ. Επίσης, θυμάστε που σας είχα πει ότι είχα πάρει ένα τάπερ, δεν το λες, πώς να το λες τώρα, δεν μου έρχεται, τέλος πάντων τύπο τάπερ, αλλά εγώ δεν παίρνω τα πλαστικά, παίρνω γυάλινα. Και αυτό που είχα πάρει στρογγυλό ήταν γυάλινο και ένα καπάκι, επίσης γυάλινο, το οποίο γύρω είχε ένα λάστιχο και στη μέση μία τρύπα πάλι με καπάκι, με τάπα, το οποίο εφαρμόζεται πάνω στο κάτω μέρος, εφάπτεται πάρα πολύ καλά και το σημείο αυτό που είναι με τρυπούλα βγαίνει ο αέρας, το κλείνεις και είναι πάρα πολύ καλά. Τώρα θα το δείτε. Και είχα δει στο site, μου στείλανε δηλαδή, και είδα ότι έχει και παραλληλόγραμμο το οποίο το πήρα και έχει άλλο ένα μικρό. Το οποίο το μικρό εγώ σκεφτόμουν, λέω να το πάρω, να μην το πάρω. Δεν το πήρα εν τέλει, αλλά κάτι μου λέει ότι θα ξαναπάω για να το πάρω. Απλά είναι για μικρή ποσότητα, δηλαδή αν σας έχει μείνει π.χ. μία μερίδα κάτι, μία μερίδα, λοιπόν θα το βάλετε, θα το κλείσετε, θα το βάλετε στο ψυγείο. Αλλά αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι κλείνει και δεν χαλάει. Λοιπόν, αυτό. Κοιτάτε. Έτσι, το άλλο είναι στρογγυλό, τώρα έχω φαγητό μέσα
και αυτό δεν μπορώ να σας δείξω και τα δύο. Εδώ βλέπετε ότι, να το κάνω έτσι, εδώ βλέπετε ότι έχει μία ταπούλα η οποία και αυτή είναι, αυτό δεν είναι σιλικόνη, είναι λάστιχο. Λοιπόν, και κοιτάτε, το ανοίγει και όταν το κλείνεις, δηλαδή θα το ανοίξω, κοίτα πόσο δύσκολα βγαίνει. Λοιπόν, βάζεις το φαγητό μέσα, κλείνεις, βγαίνει. Όταν το κλείνεις, βγαίνει ο αέρας. Κοιτάξτε. Ακούσατε. Ξανακάνω. Κάτσε να περάσει το αμάξι. Ακούσατε. Λοιπόν, αφού βγήκε ο αέρας από μέσα, το κλείνεις και είναι μέσα το φαγητό και δεν παθαίνει τίποτα στο ψυγείο. Αυτό. Και αυτό είχε επίσης 13 ευρώ, αυτό το 12,99 με σκοτώνει. Λοιπόν, και αυτό επίσης είχε πάρα πολλές προσφορές. Αυτά όμως δεν ήταν της προσφοράς, γιατί αυτά θα είναι τα καινούρια προϊόντα. Λοιπόν, επίσης πήρα 2 σεσουλάκια. 2 σεσουλάκια ξύλινα, ένα μεγάλο, ένα μικρό, για, ξέρεις, για το αλεύρι και το... και αυτό είναι, ξέρω εγώ, για ζάχαρη κτλ. Λοιπόν, το οποίο είχε 8 ευρώ και από 8 ευρώ το βάλανε 6 ευρώ. 7,99 και 5,99. Λοιπόν, σετ είναι αυτό. Ωραία. Και αυτό. Και αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι αυτές οι χαρτοπετσέτες. Λοιπόν, οι οποίες οι χαρτοπετσέτες αυτές ήταν από 3,99, το πήρα 2,99. Για κάτσε να το... νομίζω σας είχα δείξει εγώ μια φορά, είχα πάρει χαρτοπετσέτες από το Zara Home, τα οποία ήταν, τώρα θα σας δείξω. Είναι αυτές εδώ. Είχα πάρει, τώρα θα βγάλω, να το δείτε. Δεν μου έχουν τελειώσει ακόμα. Λοιπόν, είναι αυτές εδώ. Πατζάρια. Αυτά τα είχα πάρει πέρσι. Είναι τα πατζάρια, τα οποία τα βάζεις ωραία δίπλα στο πιάτο αν σερβίρεις σούπα και τα λοιπά. Και όταν το ανοίγεις, είναι έτσι. Περισσότερο για φιγούρα τώρα, μην τρελαθούμε τώρα. Αλλά ωραίο κάνει το τραπέζι. Τότε είχα πάρει πριν 1 χρόνο νομίζω. Ίσως και παραπάνω. Ίσως και παραπάνω. Όχι περσινό καλοκαίρι, προπέρσινο. Ή το καλοκαίρι ή χειμώνας, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Είμαι και μεγάλη γυναίκα. Αλίμονο. Σας ευχαριστώ πολύ, μου γράψατε τέτοια σχόλια για το τραγούδι που σας έστειλα. Εντάξει, δεν είχε πνευματικά δικαιώματα, γι' αυτό μπόρεσα και το έβαλα. Και κοιτάξτε να δείτε τι κάνω. Εγώ πολλές φορές για να σας ανεβάσω το τραγούδι, ανεβάζω μόνο τραγούδι, έχω εδώ, ανεβάζω μόνο το τραγούδι, πολλές φορές προλαβαίνετε και πατάτε 1-2 like. Ανεβάζω ένα τραγούδι και περιμένω 5-10 λεπτά αν θα μου δηλώσει αν έχει πνευματικά δικαιώματα και όχι ή όχι. Λοιπόν, και αν δεν έχει, τότε εγώ το ενσωματώνω στο μεγάλο το βίντεο, δεν αφήνω το τραγούδι έτσι. Και αυτό το δοκίμασα προχθές, το τραγούδι θα σε πάρω να φύγουμε. Και δεν είχε πνευματικά δικαιώματα, οπότε το κότσαρα εκεί και το ακούσατε. Σας ευχαριστώ πολύ, μου είπατε τα καλά λόγια. Αυτό που θέλω να πω, πολλές κυρίες ίσως δεν το ξέρουν και μου λέτε έχετε ωραία φωνή. Παιδιά, εγώ για τις καινούριες το λέω, γιατί οι παλιές το ξέρετε, δεν είμαι μαγείρισα, είμαι τραγουδίστρια όπερας. Λοιπόν, τραγουδίστρια όπερας και διδάσκω στο οδείο, μονοδία, μελοδραματική, τραγούδι σύγχρονο, jazz, αλλά κυρίως κλασικό τραγούδι. Οπότε γι' αυτό και τραγουδάω πολλές φορές, σας το χαρίζω έτσι. Παλιά έκανα πολύ lives, φέτος δεν το πολύ πήγα με τα lives. Έχω τώρα 2 συναυλίες, δηλαδή έχω την Τρίτη και έχω 13 στη Κίμη
είμαι guest. Λοιπόν, και φέτος δεν είχα πάρα πολλά, παρά μόνο αυτές οι συναυλίες που κάναμε στο ρωσικό προξενείο. Λοιπόν, σας το λέω, είμαι επαγγελματίας τραγουδίστρια και πιανίστρια και χομπίστας μάγειρας. Όχι μάγειρας, μαγείρισα, χομπίστας σεφ. Ο χομπίστας. Λοιπόν, αυτές είναι οι πετσέτες που έχω πάρει. Κοιτάξτε πόσο όμορφες είναι. Στο ίδιο στυλ με το άλλο που σας έδειξα. Κοιτάξτε να δείτε πόσο όμορφο είναι. Με το ίδιο τρόπο ανοίγει. I think δηλαδή. Απλά είναι πιο τετραγωνισμένες, να το πω έτσι. Ορίστε. Ωραίες. Λοιπόν, από 3,99 το πήρα 2,99 και μ' αρέσει που η συσκευασία του είναι έτσι, δεν είναι χάρτη, είναι ριζόχαρτο πρέπει να είναι αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν τα ψώνια μου στο Zara Home και επειδή είχα πάει στο mall το αγαπημένο, συγγνώμη, πρέπει να πιω νερό. Πίνετε νερό. Και επειδή είχα πάει στο αγαπημένο μου Μετρομόλ, που είναι στον Άγιο Δημήτριο, και ήπια το καφεδάκι μου, ήπια ένα εσπρεσάκι έτσι μονό, και πήρα μία μπάρα με ταχίνι, χωρίς ζάχαρη, με μέλι, και έφαγα ένα κομμάτι ίσα ίσα για να μπορέσω να πιω τον καφέ. Αλλά χαλάρωσα. Και εφόσον ήμουν εκεί, που μπήκα στο Flying Tiger, λοιπόν. Και τι βρήκα στο Flying Tiger? Καταρχήν βρήκα αυτό εδώ, καταπληκτικό, ξύλο κοπής. Λεπτό, μη φανταστείτε, δηλαδή είναι και ελαφρύ. Αλλά γιατί το πήρα με τόσο που έχω? Γιατί πολλές φορές όταν φτιάχνω... Λίζα, τι είναι αυτό που πήρες? Συγγνώμη. Είναι η Λίζα, κάτι κλέβει και τα τρώει. Μου έχει πέσει ένα μασουράκι από τέτοιο, κλωστή, και ήταν στο στόμα της. Λοιπόν, και αυτό είναι ένα ξυλάκι, ξυλοκοπής μικρό, το οποίο πολλές φορές όταν, δεν ξέρω αν σας το έχω πει, το φαγητό για την Λίζα, για το σκυλάκι μου, το φτιάχνω εγώ, δεν αγοράζω εγώ ξηρά τροφή, δεν αγοράζω κονσέρβες, τίποτα, τις φτιάχνω φαγητό και τις ζούμπις μου που έφυγε το σκυλάκι μου. Ποτέ δεν τους έχω δώσει εμπορίου, τους έφτιαχνα, έχουν τη δική τους κατσαρόλα, έχουν το δικό τους τάπερ. Λοιπόν, το οποίο φτιάχνω ένα φαγητό, το οποίο είναι πάρα πολύ απλό. Αγοράζω σηκωτάκια πουλιών, χύμα, βάζω σηκωτάκια πουλιών, βάζω αρακά, καταψυγμένο, και κόβω καρότο. Γι' αυτό χρειάζομαι εγώ. Κόβω ένα καρότο κυβάκια, όσο είναι μέγεθος το αρακά. Και μετά βάζω πάστα, μακαρόνια δηλαδή. Αγοράζω αυτά τα κοφτά μακαρονάκια, ό,τι τρώμε εμείς δηλαδή τους βάζω, δεν τους βάζω σκυλίσια. Και βάζω αυτό, ούτε αλάτι, τίποτα, σκέτο με νεράκι. Και στο τέλος όταν γίνεται αυτό, δηλαδή θα φουσκώσει το μακαρόνι και γίνεται μία στερεά τροφή, όχι ζουμιά, βάζω λίγο λάδι, γιατί το λάδι τους κάνει πολύ καλό και στο δέρμα τους και τους βοηθάει να κάνουν την ανάγκη τους σωστά. Λοιπόν, γι' αυτό δεν μυρίζει ποτέ. Βέβαια, για τα δόντια της, εντάξει, για τα δόντια της δίνω ένα καρότο, ας πούμε, χρούτς να κάνει. Λοιπόν, αυτά. Και η ζουμπίτσα μου έζησε 17 χρόνια. Έτσι, τα μικρά σκυλιά πεθαίνουν, ξέρετε, 14, τα μικρά σκυλιά ζουν παραπάνω, όχι τα μεγάλα. Τέλος πάντων, τα Μαλτές είναι 16 χρόνια νομίζω είναι maximum και η ζουμπίτσα ήταν 17 και μισό και ήταν μια χαρά, δηλαδή τελευταίες 3 μέρες πριν πεθάνει ήταν έτσι μελαγχολική και φαινόταν όταν θα φέρει. Τέλος πάντων, δεν θέλω να το σκέφτομαι γιατί παθαίνω σοκ ακόμα εδώ και 2,5 χρόνια. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το ξυλάκι το οποίο πήρα για να κόβω το καρότο της μικρής για να μην βγάζω τα μεγάλα ξύλα κοπής. Έτσι. Λοιπόν, οπότε για μικρές ποσότητες για να μην τα τέτοια, μια χαρά είναι αυτό εδώ το ξυλάκι και αυτό νομίζω είχε
4 ευρώ. Θα το κοιτάξω, νομίζω 4 είχε. Λοιπόν, επίσης, αυτό που πήρα, εντάξει, δεν το χρειαζόμουν βασικά, αλλά λέω ας το πάρω γιατί μου άρεσε να κάνω δώρο στον εαυτό μου, κάπου θα το χώσω. Λοιπόν, πόσο είχε το ξύλο? Όχι, πόσο σας είπα, 4 ευρώ, όχι, 2,5 ευρώ. 2,5 ευρώ είχε το ξυλάκι και είναι μπαμπού. Και αυτό που πήρα, που μου άρεσε πάρα πολύ, είναι ένα βαζάκι τέτοιο με καπάκι από φελό, κλείνει έτσι και έχει ένα κουταλάκι ξύλινο, μικρό, δοσομετρητής δηλαδή θα πάρεις, προφανώς για κάποια σκόνη είναι αυτό, κάτι θα βάλω εδώ και αυτό είχε βαζάκι 2 ευρώ, 2 ευρώ αυτό και πήρα αυτή την κόλλα που πάει με όλα, είπανε ότι λέει είναι για όλες τις χρήσεις από όσο λέει, τώρα δεν ξέρω, έχει εδώ τέτοια και έχει αυτό και αυτό είχε νομίζω επίσης 2,5 βαζάκι, 2 ευρώ είχε η κόλλα αυτή. Αυτά ήταν τα ψώνια μου κορίτσια, μια χαρά, όχι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά τα παπουτσάκια μια χαρά είναι η παντοφλίτσα, πήγε να μου φάει η σκατούλα. Αυτά και αυτό που ήθελα να σας πω είναι ευχαριστώ για τα ωραία σχόλια για τη φωνή μου. Αυτό που είπα, οι καινούριες κυρίες να ξέρουν ότι εγώ είμαι επαγγελματίας τραγουδίστρια, δηλαδή με αυτό ζω. Αλλά τραγουδίστρια όταν λέμε, όχι στα μπουζούκια τραγουδίστρια, έτσι, τραγουδίστρια, έκανα καριέρα στην όπερα και τώρα κάνω lives και διδάσκω πόσο, 40 χρόνια κοντά. Πόσο είναι, όχι 40, 35 χρόνια. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο κορίτσια, για τους γιατρούς και τέτοια θα σας πω άλλη φορά και ελπίζω να είστε όλες καλά και ελπίζω και η σημερινή συνταγή να τη φτιάξετε. Εντάξει, λοιπόν, σας φιλώ πολύ, σας ευχαριστώ που ήσασταν πάλι μαζί μου και που δεν έχετε βαρεθεί ακόμα να βλέπετε τα βίντεο μου. Φιλάκια πολλά, γεια σας.